χρησιμοποιείς το ChatGPT απλώς γράφοντας μία ερώτηση στο κενό, στην ουσία δουλεύεις με τη μισή του δύναμη. Οι περισσότεροι μπαίνουν, γράφουν κάτι του τύπου «δώσε μου ιδέες» ή «γράψε μου ένα caption» και περιμένουν μαγεία. Όμως το chat δεν ξέρει ποιος είσαι, τι κάνεις, τι ύφος θες, σε ποιο κοινό απευθύνεσαι, αν το θες για Instagram ή για κάποια άλλη πλατφόρμα. Όταν δεν του δίνεις πλαίσιο, αναγκάζεται να μαντέψει. Και όταν μαντεύει, τα αποτελέσματα είναι γενικά και επίπεδα. Στην πραγματικότητα υπάρχουν τρία βασικά πράγματα που μπορείς να ρυθμίσεις και αλλάζουν εντελώς την ποιότητα των απαντήσεων. Πρώτον, το ποιος είσαι και τι κάνεις. Για παράδειγμα, αν του πεις «Είμαι ο Τάκης και έχω αυτή την επιχείρηση», αρχίζει να σκέφτεται αλλιώς. Δεύτερον, το ύφος που θέλεις. Μπορείς να του πεις αν το θέλεις πιο επαγγελματικό, πιο φιλικό, πιο απλό ή πιο πολυσιακό. Και τρίτον, το που θα χρησιμοποιηθεί αυτό που σου δίνει. Γιατί άλλο πράγμα είναι ένα caption για το Instagram και άλλο πράγμα είναι ένα script για κάποιο βίντεο. Όταν αυτά τα τρία είναι ξεκάθαρα, και το chat δεν απαντάει απλώς, αλλά δουλεύει μαζί σου. Και δεν σου πετάει γενικά κείμενα, σου δίνει όμως πράγματα που μοιάζουν σαν να έχουν γραφτεί ειδικά για σένα. Αν μέχρι τώρα ένιωθες ότι κάτι λείπει από τις απαντήσεις σου, δοκίμασε να του δίνεις λίγο περισσότερο πλαίσιο και δες πώς αλλάζει το αποτέλεσμα. Τώρα, αν αυτό το βίντεο σου φάνηκε χρήσιμο, κράτησέ το για να το θυμάσαι την επόμενη φορά που θα μιλήσεις στο chat.